Οι μαθητές ετοιμάζονται να φύγουν. Σταματήστε να μαζεύετε τις τσάντες σας! Μας έχει μείνει ακόμα ένα λεπτό μάθημα. Κυρία, Για πες. βάζω στοίχημα ότι δεν μπορείς να το διαβάσεις αυτό. Στοιχηματίζω τι μπορώ. Αυτή είναι έτσι πάπια, αυτή είναι κρατάς πάπια, αυτή είναι μία πάπια, αυτή είναι χαζή πάπια, αυτή είναι απασχολημένη πάπια, αυτή είναι για πάπια, αυτή είναι 60 πάπια, αυτή είναι δευτερόλεπτα πάπια. Τώρα θέλω να διαβάσεις την τρίτη λέξη από κάθε πρόταση. Άντε καλά, έτσι κρατάς μια χαζή απασχολημένη για 60 δευτερόλεπτα. Έλα, πιάσε! Μπρο, πήγε στην αυλή της γειτόνισσας. Όχι, συγγνώμη φίλε. Δεν πειράζει, πάω να την πάρω. Τι κάνεις στην αυλή μου? Συγγνώμη κυρία, απλά ήρθα να πάρω την μπάλα μου. Η μπάλα που κρατάς είναι δική μου, επειδή είναι στην αυλή μου. Όχι, είσαι χαζή. Τι με είπες? Wow, τι συμβαίνει εδώ πέρα? Ο γιος σου με αποκάλεσε χαζή. Αγόρι μου, εάν αυτό που λέει είναι αλήθεια, πες τη συγγνώμη τώρα. Καλά. Συγγνώμη που σας αποκάλεσα χαζή. Νόμιζα πως το ξέρατε. Αγόρι μου, έφαγες το φαΐ? Ναι μαμά, το έφαγα. Πώς ήταν? Το παστίτσιο ήταν απέσιο. Τι? Αχ, το πουλάκι μου κοιμάται. Η αλήθεια μαμά είναι ότι όταν βγεις από την πόρτα θα βγάλω το κινητό που έχω κάτω από το μαξιλάρι και θα παίζω μέχρι το πρωί. Παύλε, μου διάβασες για το διαγώνισμα? Όχι μαμά, δεν διάβασα. Τι θα κάνεις αφού δεν διάβασες? Θα κάνω σκονάκια. Τι? Καλημέρα κυρία. Παύλε, τι τρως, αφού ξέρεις ότι εδώ πέρα μαθαίνουμε για την υγεία μας? Θα καταλάβεις όταν κάνω την ομιλία μου. Οκ, για να σε δούμε τι έχεις να πεις. Προσοχή παιδιά, θα μας μιλήσει ο Παύλος. Οκ, έκανα μια έρευνα και ανακάλυψα ότι μπορείς να τρως και να πίνεις ό,τι θέλεις, επειδή στο τέλος της ημέρας δεν έχει και τόσο σημασία. Αυτό δεν ισχύει. Ναι κυρία, εσύ ήξερες ότι αυτός ο άντρας που έκανε διάσημο το τρέξιμο πέθανε όταν ήταν 42? Αλήθεια? Και ένας διάσημος bodybuilderάς πέθανε και αυτό στα 40 του. Αυτό δεν παίζει να είναι σωστό. Ναι κυρία, και χειροτερεύει. Αυτός που δημιούργησε το KFC έζησε μέχρι τα 94 του. Ο δημιουργός της Νουτέλα έζησε μέχρι τα 88. Όλα αυτά που λες θα πρέπει να τα ψάξω. Και η τελευταία απόδειξη είναι ότι τα κουνέλια πηδάνε και γυμνάζονται όλη μέρα και ζουνε μόλις 2 χρόνια. Ενώ από το άλλο χέρι οι χελώνες κάθονται όλη μέρα και δεν κάνουν τίποτα, όπως εμένα, και ζουνε μέχρι τα 200. Μπρο, κοίτα αυτό το αστείο βιντεάκι. Αυτό ήταν καλό. Νόμιζα πως αυτά τα βιντεάκια είναι cringe. Πώς μου είπε ο άλλος στην εφαρμογή εχθές YouTube Shorts? Γεια σας παιδιά, Παύλος εδώ, καλώς ήρθατε. Μπρο, κοίτα, είναι εκείνος που ανέβασε εκείνο το χαζό βιντεάκι. Φίλε, στη θέση του θα ντρεπόμουν να έρθω στο σχολείο. Αυτό μου βιντεάκι πήρε 5.000 προβολές, αλλά εγώ ξέρω ότι μπορώ να πάρω περισσότερες. Λοιπόν παιδιά, καλώς ήρθατε σε... Είναι ο Παύλος Μακρύς, μόλις έφτασε 200.000 στο YouTube. 200.000! Και ένα χρόνο μετά φτάνουμε τους 300.000. Γι' αυτό σε παρακαλώ, κάνε subscribe. Λοιπόν παιδιά, όπως μπορείτε να καταλάβετε, σήμερα θα παρακολουθήσουμε ταινία. Ναι! Πριν ξεκινήσουμε όμως, θα σας δώσω την εργασία που θα κάνετε πριν την ταινία. Η κοπέλα σου είναι πολύ άσχημη. Και πώς μπορείς να αγαπάς κάποιον τόσο άσχημο? Κοίταξε αυτά τα 2 χαρτονομίσματα των 50 ευρώ. Το ένα φαίνεται καλό στην εμφάνιση, ενώ το άλλο φαίνεται άσχημο και τσαλακωμένο. Πιστεύεις ότι το άσχημο και το τσαλακωμένο θα χάσει την αξία του σε ένα κατάστημα? Όχι! Το ίδιο ισχύει και για τους ανθρώπους. Δεν έχει να κάνει με την εμφάνιση, αλλά με την πραγματική αξία που έχουν στη ζωή μας. Ρε φίλε, αυτή δεν είναι η πρώην σου κοπέλα με κάποιον άλλον?
Ναι. Θες να τους κανονίσω? Όχι, το έχω. Γεια σας, τι θα θέλατε? Αγάπη μου, θες popcorn? Ναι! Οκ, θα πάρουμε popcorn, κύριε πρώην. Θέλετε αλμυρά popcorn ή γλυκά? Τα θέλω σαν αυτήν, αν με καταλαβαίνεις. Α, σταμάτα! Κύριε, συγγνώμη, δεν έχουμε άσχημα popcorn. Μπορείτε να με βγάλετε μια φωτογραφία με το Big Mac γεύμα? Ναι, εννοείται, να σας βγάλω. Σας έβγαλα. Τέλεια, σε ευχαριστώ πολύ. Κύριε, δεν θα πληρώσετε? Όχι, δεν θα πληρώσω. Μα δεν μπορείς να μην πληρώσεις. Φαίνεται ότι δεν ξέρεις ποιος είμαι. Ναι, δεν σε ξέρω, γι' αυτό θα καλέσω τον ιδιοκτήτη. Παρακαλώ. Συγγνώμη. Ωρε φίλε, μακάρι να είχα τα λεφτά να αγόραζα κι εγώ ένα αμάξι. Γεια σου. Εσύ είσαι ο πιο πλούσιος άντρας της Ελλάδας. Ορίστε, πάρε την κάρτα μου και πήγαινε αγόρασε ένα καινούριο αυτοκίνητο. Σε ευχαριστώ, επιστρέφω. 15 λεπτά μετά. Γεια σου κύριε πλούσιε, ορίστε η κάρτα σου. Τι αυτοκίνητο αγόρασες? Αγόρασα Lamborghini. Αγόρασες Lamborghini? Μα πού είναι? Όχι, όχι, δεν κατάλαβες. Αγόρασα την εταιρεία Lamborghini. Γιατρέ, χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Η γυναίκα μου νομίζω ότι δεν ακούει. Σου έχω τη λύση. Θα της κάνεις μια ερώτηση και κάθε φορά που δεν απαντάει θα πλησιάζεις όλο και πιο κοντά για να δεις αν όντως έχει θέμα με τα αυτιά της. Έγινε, θα το δοκιμάσω. Μία ώρα μετά. Αγάπη μου, τι θα φάμε σήμερα? Αγάπη μου, τι θα φάμε σήμερα? Αγάπη μου, τι θα φάμε σήμερα? Για 5η φορά φασολάδα θα φάμε. Κύριε, με συγχωρείτε, ξέρετε πόσο γρήγορα πηγαίνατε? Ναι, προσπαθούσα να ξεφύγω από μια ληστεία την οποία έκανα. Δηλαδή μου λες ότι έτρεχες γρήγορα και ότι διέπραξες και μια ληστεία? Ναι, έχω και ένα όπλο στο πίσω κάθισμα. Μείνε εδώ και μη κουνηθείς, θα φωνάξω τον αρχηγό μου. Λοιπόν κύριε, ο αστυνομικός μου είπε ότι διαπράξετε μια ληστεία και ότι έχετε ένα όπλο στο πίσω κάθισμα. Αλλά δεν βρήκαμε τίποτα από αυτά. Ναι κύριε αρχηγέ, και βάζω στοίχημα ότι αυτός ο ψεύτης σας είπε ότι έτρεχα κιόλας. Αστυνόμε, συλλαμβάνεσαι για ψευδείς πληροφορίες. Τι? Όχι, τι λες? Όχι, σε παρακαλώ, έχω οικογένεια να μεγαλώσω. Ήρθε το τέλος σου. Ποιες είναι οι τελευταίες σου λέξεις? Παύλε, βγήκε το GTA 6. Σε ποιον φωνάζεις? Δεν είναι κανένας στο σπίτι. Ρε παπά, γιατί λες ψέματα? Το GTA 6 να βγει το Νοέμβριο. Εσύ τι κάνεις εδώ? Κυρία, θα σου δώσω 50 ευρώ εάν καθαρίσεις την τάξη. 50 ευρώ για να καθαρίσω την τάξη? Σύμφωνοι. Και θα σου δώσω ακόμα 50 ευρώ για να καθαρίσεις τα σκουπίδια από όλο το σχολείο. Άντε καλά, για 50 ευρώ θα το κάνω. Και τέλος θα σου δώσω άλλα 50 ευρώ για να καθαρίσεις τις τουαλέτες. Ξέρεις τι, έγινε, πάω να τα κάνω. 2 ώρες μετά. Παύλε, τέλειωσα με τις δουλειές που μου είπες. Μπράβο κυρία. Δεν το πιστεύω ότι μου έδωσες 150 ευρώ για να κάνω αυτά τα 3 πράγματα. Παύλε, μου έδωσες τη δασκάλα σου τα 150 ευρώ που σου είπα να τις δώσεις για τα γενέθλιά της? Ναι κύριε διευθυντά, της έδωσα τα 150 ευρώ.